Γνωρίζω τεχνικούς μεταφραστές οι οποίοι πιο πολύ χρόνο σπαταλούν κάθε εβδομάδα να κάνουν τη λίστα από τα ψώνια του σούπερ μάρκετ παρά να έχουν μελετήσει 5 χρόνια κάτι σε σχέση με το αντικείμενό τους. Μέσα σε όλα αυτά είναι και η θεολογική αντιμετώπιση της μετάφρασης. Ξέρετε τι ονομάζω θεολογική αντιμετώπιση της μετάφρασης? Ο καθιερωμένος τρόπος είναι θέσφατο. Έχω μια ιστορία. Έχω ιστορίες για τα πάντα, αλλά αυτή είναι καλή ιστορία. Είναι τα 3 μαϊμουδάκια στο εργαστήριο. Και κάθε φορά που πήγαιναν να ανεβούνε σε ένα δεντράκι που είχε μέσα το κλουβί, άνοιγε κάποιος και τους κατέβρεχε με κρύο νερό. Μετά από λίγο την ιστορία πιθανότατα τη ξέρετε όλοι, τα αντικαθιστούν ένα-ένα. Τα 3 καινούργια αρκουδάκια που δεν είχαν δει ποτέ νερό να πέφτει πάνω, όταν πάει να ανέβει κάποιος, τον τραβούνε. Γιατί έτσι μάθανε, έτσι το βρήκανε. Ναι, αλλά δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να ακολουθείς έναν δρόμο χωρίς να ξέρεις τι είναι αυτός ο δρόμος, πού πηγαίνει.